Μήπως να το σκεφτούμε λίγο. Όχι, δεν ξέρω. Δεν θέλει σκέψη, Αντρέα. Έτσι. Ξέρω, θέλει πολύ σκέψη. Πώς το κάνεις τώρα αυτό εδώ? Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Τώρα νομίζω δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν γίνεται να μην αδικήσουμε κάποια. Πάμε τώρα και τι γίνεται. Γεια σας! Καλώς ήρθατε! Σας είπαμε ότι πολύ σύντομα θα βγει και άλλο βίντεο. Σας το είπαμε. Ορίστε λοιπόν, η υπόσχεσή μας έγινε πραγματικότητα. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν τελικά θα βγει. Ναι, έλατε. Δεν μ' αρέσει. Γιατί εντάξει, μπορεί στο προηγούμενο επεισόδιο που κάναμε αντίστροφη μέτρηση ή όπως την είπαμε τη σειρά τέλος πάντων. Νομίζαμε ότι δυσκολευτήκαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Ναι, τις ταινίες Spider-Man, τις live action, αλλά εδώ πέρα, παιδιά, τα πράγματα είναι δύσκολα. Μ' αρέσει αυτό τώρα. Ούτε εμένα. Καταρχάς, να πούμε πριν πούμε οτιδήποτε άλλο, εάν είστε καινούργοι σε αυτό εδώ το κανάλι, αν δεν έχετε καταλάβει, δεν βλέπετε το Tom and Chill κανάλι, αλλά το Tom and Chill Plus. Οπότε πατήστε ένα subscribe εδώ πέρα για να βλέπετε τα επόμενα βίντεο του καναλιού, τα οποία θα είναι έτσι χαλαρωτικά, όμορφα, παρεΐστικα, ολόφρεσκα, ανάλαφρα. Έλα, φτάνει. Εδώ έχουμε πιο σοβαρά πράγματα τώρα. Έχουμε πιο σοβαρά πράγματα. Σήμερα ήρθαμε εδώ πέρα, παιδιά, ή σε αυτόν των στούντιον για να συζητήσουμε ή μάλλον για να βάλουμε από τη χειρότερη στην καλύτερη τις ταινίες του Christopher Nolan. Του Χριστόφορου, της καρδιάς μας, που έχει πληγώσει πολύ κόσμο εκεί έξω τον τελευταίο καιρό. Ναι. Βλέπουμε υπάρχει μεγάλος πόνος γενικά εκεί έξω για τον Christopher Nolan, που μόνο καλό μπορεί να κάνει. Δεν πειράζει, παιδιά, υπάρχουν πολλά πράγματα να καταπολεμήσει τον πόνο. Ναι. Ψαχτείτε. Τι ήταν που έλεγε παστίλιες για τον πόνο του άλλου, που είχε βγει μια διαφήμιση που το λέγανε συνέχεια τότε? Είσαι μικρός, εσύ δεν ξέρεις. Όχι, νομίζω δεν ξέρω τι λες. Ναι. Παστίλιες για τον πόνο του άλλου, λοιπόν. Σας Τέλος πάντων, αυτά θα το βρείτε εσείς, ξέρετε. Να ξεκαθαρίσω κάτι σε αυτό το επεισόδιο. Καταρχάς, στο tomandchill.com οτιδήποτε είδηση βγαίνει για τον Christopher Nolan είναι απλά μια είδηση που βγήκε για τον Christopher Nolan. Όπως δεν είναι γνώμη. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι άλλη γνώμη. Ούτε σημαίνει δεν μ' αρέσει καθόλου ο όρος fanboy. Ο fanboyισμός δεν είναι καλός, γενικά ο φανατισμός δεν είναι καλός σε τίποτα και πουθενά. Το ότι τον αγαπώ εγώ σαν σκηνοθέτη, θα μιλήσω σαν Θωμάς, δεν σημαίνει ότι αν δω άσχημα πράγματα από αυτόν ή κάτι δεν θα το πω. Ή θα κάνω τα στραβά μάτια για να υποστηρίξω τον Christopher Nolan και τον κάθε Christopher Nolan. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Εάν με ψυχαγωγεί το υλικό του και το θεωρώ καλό, θα το πω. Εάν δεν με ψυχαγωγεί, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ούτε ξάδερφός μου είναι, ούτε αδερφός μου είναι, ούτε πατέρας μου είναι, ούτε τίποτα. Που έχει ψηλοσυμβεί αυτό με μια ταινία, ας πούμε. Ναι, θα το πούμε. Να σας πούμε την αλήθεια, κανονικά εδώ ίσως τώρα να είναι φάουλο αυτό που θα κάνουμε, αλλά τη λίστα, δηλαδή από τη χειρότερη στην καλύτερη, θα την κάνουμε τώρα επί τόπου. Δεν την έχουμε σκεφτεί. Δεν την έχουμε σκεφτεί, αυτό το χειρότερο. Ναι, και επειδή και αν ήταν εύκολο στο προηγούμενο και συμφωνούσαμε, νομίζω ότι εδώ πέρα. Δεν θα πάει καλά αυτό. Ναι. Και δεν θα πάει καλά γιατί οι περισσότερες από αυτές ποιοτικά είναι πολύ κοντά η μία στην άλλη. Καλά, όλες είναι. Όλες είναι πολύ καλές ταινίες. Ναι. Δεν έχει κάνει κακή ταινία ο Christopher Nolan, κακά τα ψέματα. Ναι. Απλά σε κάποιες έχει ξεφύγει. Μέχρι εκεί. Θα δούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε το νούμερο 13. Καταρχάς είναι 13. Ναι. Γρουσούζικος αριθμός. Αλλά δεν πειράζει. Η 14 θα είναι horror από ό,τι μας έχει πει ο Christopher Nolan. Οπότε άντε να βγει να κάνουμε 14 μετά τη λίστα. Νούμερο 13. Νούμερο 13 λοιπόν. Η χειρότερη και θα φτάσουμε στο νούμερο 1 που θα είναι η καλύτερη. Ξέρεις κάτι, εγώ το σκέφτηκα και θα πω. 3. Θα το δικαιολογήσω. Ωραία. 3, 2. Περίμενε. Ναι. 3, 2, 1. Tenet. Άντε. Ωραία. Συμφωνούμε. Ωραία, λοιπόν, το Tenet είναι η χειρότερη του Nolan και θα μου πεις γιατί δεν είναι τα άλλα, τα πιο παλιά. Ναι. Γιατί το Tenet κάνει κάτι που δεν είναι γενικά, δεν ξέρω, δεν είναι πολύ εφικτό να το κάνεις αυτό. Και δεν ξέρω αν θα την ξανάλαβα πολύ εύκολα αυτή την ταινία, γενικά. Θεωρώ ότι το Tenet θα ήταν πολύ καλύτερο σε βιβλίο παρά σε ταινία. Πιστεύω είναι μια ιστορία η οποία μπορεί να εξηγηθεί κανονικά και στο 100% σε βιβλίο. Θέλει πολύ μελέτη όλο αυτό για να εξηγηθεί. Και ο Christopher Nolan το εξηγεί, απλά είναι τόσο δυσνόητο όλο αυτό που δεν μπορεί ο θεατής με μία θέαση. Αντικειμενικά σε κουράζει. Ναι, και δεν μπορείς με μία θέαση να το αντιληφθείς και να το καταλάβεις. Ναι. Θες 2, 3 και παραπάνω. Σεναριακά, αν το δεις, είναι πολύ μπροστά γενικά. Είναι κάτι το οποίο είναι αυτό που λέμε: έχω τερματίσει την πίστα και παίζω τα DLCs. Τώρα απλά παίζω τώρα. Αυτό, ναι, κάνω τη δική μου φάση τώρα. Είμαι στο δικό μου το πήγα σοβαρά, τώρα να παίξουμε λίγο. Ναι. Το Tenet για μένα έχει αυτό το ψεγάδι, είναι δυσνόητο. Σαν ιδέα είναι φοβερή, σαν σύλληψη. Καλά, εννοείται αυτό. Έχει και φοβερούς τοπιούς μέσα, όπως πάντα. Ναι. Εάν τη δεις 2, 3, 4 φορές και αντιληφθείς αυτά που γίνονται και όλα αυτά
Είναι μια πολύ καλή ταινία, αλλά δεν μπορούμε να μην τη βάλουμε στην τελευταία θέση, εφόσον είναι μια ταινία η οποία δεν θα την ευχαριστηθεί κάποιο με μια Και φορά. δεύτερον, είναι μια ταινία του Νόλαν που πόσο χειρότερες να έχει από αυτή. Ναι. Θα σας πω μόνο ένα fun fact για να καταλάβετε πόσο δουλειά και μεράκι έχει πέσει και στο Tenet. Οι σκηνές μάχης που βλέπετε στο reversed σύμπαν, που παίζουν ξύλο ανάποδα, δεν είναι ανάποδα. Οι τύποι έκαναν χορογραφίες μάχης ανάποδες. Χρειάζεται να πω κάτι άλλο? Ο Νόλαν πάντα δίνει, εντάξει. Δεν ξεκίνησε να τη φτιάξει τώρα αυτή την ταινία έτσι. Είχε στο μυαλό του πράγματα. Την ετοίμαζε χρόνια, ναι. Ναι. Λοιπόν, άρα στο νούμερο 13. Και θέλω να την ξαναδώ άλλη μια φορά. Tenet. Και εγώ σίγουρα. Μη σου πω και δύο. Γιατί, όπως όλες, βρωμάνε Νόλαν. Κάτι έχουν. Έχουν αυτό. Έχουν κάτι. Ναι. Έχουν αυτό του Νόλαν. Έχουν αυτό τον αφηγηματικό τρόπο που σε κάνει να είσαι εκεί στο 200% συνεχώς και να έχεις τα μάτια σου στην οθόνη. Ναι. Απλά η υπερπληροφορία του Tenet κάποια στιγμή σε λυγίζει. Λοιπόν. Νούμερο 13, Tenet, νούμερο 12, 3, 2, 1, following. Το following είναι η πρώτη ταινία του Νόλαν. Ναι, είναι η ταινία που τη βλέπεις και λες «Α, ταλεντάκι αυτός. Αυτός πιστεύω θα αφήσει ιστορία». Ευχάριστη ταινιούλα, βλέπεις, ναι. Πολύ ωραία προσπάθεια. Ωραίος πρωταγωνιστής, τον οποίο... Ανυπομονώ ότι θα κάνει μετά, λες εκεί, ο σκηνοθέτης αυτός. Ναι. Αυτό μέχρι εκεί. Ναι. Ωραία ιδέα. Έχει και αυτό, άμα παρατηρήσετε, παιδιά, όσοι το έχετε δει το following, έχει από τότε ο Christopher Nolan αυτά τα κουσούρια, τα καλά εννοώ, ναι. που τα πήρε μετά τα εξέλιξε πάρα πολύ. Αυτό. Οι πιο πολλοί δεν το έχουν δει, είμαι σίγουρος, στο following. Και κρίμα για τον πρωταγωνιστή που είδαμε ότι δεν εξελίχθηκε. Ποτέ τίποτα δεν έγινε. Ναι. Πολύ ωραία φάτσα αυτός ο τύπος. Κρίμα. Λες να είναι εύκολο και το 11. Νομίζω εδώ θα διαφωνήσουμε. Κάτσε να τα ξαναδώ μια. Θα διαφωνήσουμε εδώ. Γιατί ξέρω τι έβαλες. Και ξέρω τι έβαλα. Λες, εγώ δεν νομίζω ότι θα διαφωνήσουμε. Για πάμε. 3, 2, 1. Insomnia. Ωραία. Ναι. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν. Το Insomnia για κάποιο λόγο έχει αυτό το cast που έχει. Που δεν το περιμένεις αυτό το cast. Και ο Νόλαν ήταν η δεύτερη ταινία του. Όχι, ρε. Όχι. Η τρίτη νομίζω. Ήταν μετά Memento και μετά έβγαλε αυτό. Insomnia 2002. Αν δεν κάνω λάθος, ναι. Ήταν από τις πρώτες. Περιμένεις να έχει τέτοιο cast. Και έχει Al Pacino. Έχει Al Pacino και Robbie Williams. Στον πρωταγωνιστικό ρόλο. Γιατί. Από τους αγαπημένους ηθοποιούς. Ναι, μια ταινία που είναι διαφορετική η Νόλαν. Δεν είναι 100% Νόλαν, νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος. Γιατί δεν είναι 100% Νόλαν, δηλαδή. Είναι 100% Νόλαν. Τι εννοείς? Μπορώ να το ψάξω λίγο αυτό. Ψάξω το. Εννοείς το σενάριο. Περίμενα να το ψάξω γιατί δεν είμαι τόσο σίγουρος γι' αυτό. Τι θες να πεις? Σκηνοθεσία Christopher Nolan, τι? Περίμενε. Ναι, σενάριο δεν υπάρχει Νόλαν. Εντάξει. Αυτό εννοώ. Σκηνοθεσία Christopher Nolan. Ναι. Είναι από βιβλίο. Ναι, αλλά συνήθως ο Νόλαν είναι και στο σενάριο. Ναι, ή ο αδερφός του. Ωραία. Εδώ δεν υπάρχει σενάριο. Οκ, ναι, φαίνεται αυτό. Δεν είναι και σεναριακά η καλύτερη ταινία του Νόλαν. Εντάξει. Εγώ θα πω, παρόλο που τη βάζω κι εγώ εκεί γιατί προσπαθώ να είμαι αντικειμενικός, αν θα μιλούσα υποκειμενικά θα την έβαζα πολύ πιο ψηλά, διότι αν δεν υπήρχε το The Dark Knight, ενώ από τις αγαπημένες μου ταινίες του Christopher Nolan, είναι το guilty pleasure μου το Insomnia. Δεν είναι τόσο guilty, εντάξει. Διότι. Δεν είναι τόσο guilty. Όχι guilty, επειδή εγώ το θεωρώ πολύ καλύτερο από άλλες ταινίες. Αυτό που νομίζουν οι περισσότεροι. Ναι. Okay. Διότι έχει μια απίστευτα. Για μένα η ατμόσφαιρα. Αυτό θέλω να σου πω. Ναι. Εκεί που τοποθετείται η ταινία, τοποθεσιακά δηλαδή, γεωγραφικά. Το σπιτάκι και το τέτοιο λες. Σε χιονισμένο σημείο, έτσι, Σκανδιναβία. Είναι πάρα πολύ όλο αυτό. Το ότι δεν νυχτώνει, ναι. Insomnia, το έχει κάνει παιδιά, δηλαδή αϊπνία σε περιοχή η οποία δεν έχει νύχτα εκείνη την εποχή. Είναι όντως μόνο μέρα. Έχει νύχτα. Ναι. Έχει μόνο μέρα, οπότε στην ουσία όλο αυτό επαυξάνεται, ρε παιδί, πώς το πω, πώς το λέμε, ενισχύεται. Ναι. Όλο αυτό ενισχύεται. Και η τοποθεσία, παιδιά, και η ατμόσφαιρα, αυτά τα ομιχλώδη τοπία, δάση. Τρελαίνομαι, το χάνω, παιδιά, δεν μπορώ. Al Pacino πρωταγωνιστής, Christopher Nolan σε σκηνοθεσία σε αυτό το μέρος, με αυτή την ιδέα από πίσω. Πολύ ωραίο τέτοιο, ναι. Είναι το ονειρικό μου σενάριο. Ναι, έχει ψεγάδια πολλά το Insomnia. Έχει, εντάξει. Επίσης, αλλά θεωρώ ότι αν το ξαναδείς, αλλάξεις άποψη. Και μεγαλύτερος κιόλας που είσαι τώρα. Δεν ξέρω ποιο θα βάλω Ξέρω ποιο θα βάλω από κάτω, αλλά δεν ξέρω πόσο πιο πάνω να το βάλω. Είναι πολύ δύσκολο. Μιλάμε για ταινίες τώρα, μετά θα μιλήσουμε. Ναι. Είναι δύσκολο αυτό πολύ. Πολύ ωραία ταινία το Insomnia. Εμένα μου είχε ευχάριστη έκπληξη, δεν το είχα δει τότε που το είδαμε. Δεν ξέρω αν. Γιατί σας λέω είμαι υποκειμενικός, διότι παιδιά με συνεπέρνει τόσο πολύ η ατμόσφαιρα αυτής της ταινίας. Ατμόσφαιρα φοβερή. Ναι, δηλαδή που δεν μπορώ να δω αντικειμενικά όλο το υπόλοιπο. Με μαγεύει μόνο αυτό που βλέπω. Ναι. Μόνο αυτό που βλέπω. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Θέση 10. Για άλλη μία, είμαι σίγουρος, αλλά άλλη μία. Μέχρι τώρα συμφωνούμε. Νομίζω ότι και τώρα θα συμφωνήσουμε. 3,
2, 1. The Dark Knight Rises. Rises. Ναι, εντάξει, νομίζω ήταν πιο εύκολο αυτό. Θα νομίζουν ότι είναι στημένο, του κάνουμε πλάκα. Όχι, Dark Knight Rises. Θα έχουν δει και το προηγούμενο που συμφωνήσαμε σε όλα. Όχι, ναι. Και θα νομίζουν ότι και εδώ. Μετά νομίζω Όχι, θα τα χαλάσουμε. Δεν θα συμφωνήσουμε. Ναι. Μετά θα τα χαλάσουμε. The Dark Knight Rises είναι ότι ο Νόλαν ποτέ δεν ήθελε να κάνει τριλογίες. Το έχει πει. Κάτσε να το ξεκαθαρίσουμε. Γιατί νομίζω αυτή τη στιγμή δεν λέμε ότι είναι κακές ταινίες. Καμία δεν είναι κακή ταινία. Καμία δεν είναι κακή ταινία. Ναι, τι λέμε τώρα. Ούτε καμία σχέση. Δηλαδή, μην προσπαθούμε να δικαιολογήσουμε να βρούμε τώρα ψεγάδια γιατί το. Μην το παρουσιάζουμε σαν κακό, γιατί δεν είναι κακό. Απλά τα υπόλοιπα είναι πολύ καλύτερα. Φανταστείτε. Ναι, έχουν καλύτερους κακούς, καλύτερο σενάριο. Φανταστικός κακός ο Dark Knight Rises, μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Ο Tom Hardy. Ναι. Batman, ναι, όλα αυτά. Έχει Catwoman. Δεν μου αρέσει καθόλου η Τάνια Αλγκούλ, Τάνια δεν λέγεται, νομίζω. Με το plot twist που γίνεται. Έλα, η του Ραζ Αλγκούλ, η κόρη που τελικά αυτή είναι πίσω από τον Bane. Το plot twist που γίνεται στο τέλος. Δεν σ' αρέσει καθόλου. Δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει τόσο. Είναι αυτό που λέμε ότι ρε παιδί μου, κάποια στιγμή στην πολυπλοκότητα ενός σενάριου ξεπερνιέται ένα όριο το οποίο εμένα δεν με χάνει. Δεν μου αρέσει καθόλου. Ναι. Τι πήγαμε να δούμε τώρα τελευταία που βλέπαμε με τη Ραλία και λέω πω. Το Λογιστής 2. Καταρχάς το 1 το λατρεύω, είναι από τις αγαπημένες μου ταινίες ever. Το 2 κάνει το λάθος που κάνουν όλες οι ταινίες, που πάμε τώρα να το κάνουμε πολύ πολύπλοκο το θέμα, να βάλουμε και εκείνο και τ' άλλο και έτσι και έρχεται αυτός και είναι ο άλλος από την άλλη χώρα και έρχεται αυτός και είναι δολοφόνος και ο άλλος είναι τρομοκράτης και να βρούμε μέσα από τον τρομοκράτη δολοφόνο για να βάλουμε τη μυστική υπηρεσία η οποία είναι της Αμερικής και μετά την μυστική υπηρεσία της Αγγλίας και να τα προτείνουμε όλα και αυτό και να έρθει από πίσω ο άλλος και να κάνει αυτό και άρα με λίγα λόγια το Dark Knight Rises δεν σου άρεσε που ήταν λίγο πιο πολύπλοκο. Καμία σχέση με αυτό που περιγράψε τώρα με το Dark Knight Rises, ναι, προφανώς, αλλά δεν μου αρέσει η πολυπλοκότητα. Λίγο πιο πολύπλοκο από τα υπόλοιπα. Από ό,τι προτιμώ εγώ γενικά. Μιλάμε για Νόλαν που το πολύπλοκο γενικά. Όχι, κάνεις λάθος. Όχι το πολύπλοκο. Κάνεις λάθος. Είναι άλλη λέξη που το. Κάνεις λάθος. Υπάρχει δικαιολογημένα πολύπλοκο και αδικαιολόγητα πολύπλοκο. Ναι, αλλά στη βάση του είναι απλό. Πάντα. Αυτό ακριβώς. Μπορεί να είναι πολύπλοκη η σύλληψή του. Δηλαδή να θέλει γενικά να σκεφτείς πολύ ή να είσαι συγκεντρωμένος πολύ για να καταλάβεις αυτό που σου λέει. Αλλά στη βάση του είναι απλό. Αυτό. Όχι και ήρθε ο άλλος και έγινε αυτό και τελικά αυτός είναι από πίσω και αυτό. Ναι. Όχι ότι δεν μου αρέσει το Dark Knight Rises, το ξαναλέω με αυτό. Απλά για τα γούστα μου είναι λίγο ένα τσικ τσιμπημένο. Δηλαδή, σαν να μην τρώω εγώ καυτερά ή να τρώω λίγο καυτερά και να μου βάλεις λίγο παραπάνω τσίλι ή πιπέρι. Σαν κλείσιμο τριλογίας, όταν έχεις πικάρει στη δεύτερη. Ναι. Σαν κλείσιμο τριλογίας είναι εντάξει. Ναι. Είναι ωραίο. Είναι μια χαρά, ναι. Αλλά εντάξει, αυτό που είπες έχει πικάρει στη δεύτερη. Λοιπόν, άρα πάμε στο νούμερο 9 τώρα. Τώρα θέλω να τα δω. Κάτσε να τη σκέψη τώρα εδώ. Δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Άλλη μία, περίμενε. Δεν ξέρω, περίμενε λίγο τώρα. Από εδώ και πέρα θα διαφωνήσουμε σίγουρα με τον Αντρέα. Επαναλαμβάνω disclaimer όσο ο Αντρέας σκέφτεται. Δεν λέμε ότι καμία από αυτές τις ταινίες είναι κακή ταινία. Μην τρελαθείτε. Όλες ταινιάρες είναι. Απλά λέμε ποια είναι κατά τη δική μας άποψη χειρότερη και καλύτερη. Έτσι. Μπορείτε πολύ εύκολα να διαφωνήσετε κάτω στο σχόλιο. Με κόσμιο τρόπο. Αχ, σκέφτηκα κάτι που δεν ξέρω αν πρέπει. Πρέπει μια χαρά. Τι κολώνεις, ρε. Δεν κολώνουμε εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσω και αν το βράδυ θα νευριάσω που το σκέφτηκα αυτό. Καταρχάς να πούμε ότι σε οτιδήποτε διαφωνούμε θα το συζητήσουμε ώστε να καταλήξουμε σε ένα. Έτσι. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς να το κλείσουμε το βίντεο. Δεν ξέρω. Τα λέμε σε κάποιο επόμενο επεισόδιο, παιδιά. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ταινία. Θέλω να τη βάλω 9. Πάμε. Για να το πες αυτό σημαίνει ότι δεν θα πούμε την ίδια. 3. Εγώ ξέρω τι σκέφτηκες και το σκέφτηκα και εγώ να ξέρεις. 3, 2, 1, Oppenheimer. Αλήθεια. Ναι. Οκ. Εγώ Δουνκέρκη είπα. Τι βάζουμε τώρα. Να σου πω, δεν μπορώ να διαφωνήσω και σε αυτό. Ναι, αλλά το Δουνκέρκη τη δεύτερη φορά πόσο καλύτερο ήταν από την πρώτη. Το Oppenheimer δεν το έχουμε δει 2 φορές. Εγώ το αδικούμε. Είναι πολύ καλύτερο αυτό που νομίζαμε τότε. Δεν το αδικείς. Δεν θέλει ο εαυτός σου να το δει δεύτερη φορά. Μια χαρά θέλει. Εγώ θέλω να το δω, να ξέρεις. Θέλω πολύ να το δω. Όχι. Δεν είμαι φαν γενικά των βιογραφιών στις ταινίες. Όχι ότι δεν βλέπω, έχω δει πάρα πολλά. Απλά δεν είμαι φαν. Ναι. Ο Christopher Nolan επιλέγει να κάνει μια βιογραφική παύλα ιστορική ταινία και θεωρώ ότι την κάνει με τον πιο εμπορικό και ωραίο τρόπο και πιο ενδιαφέρον τρόπο που θα μπορούσε να γίνει ποτέ από κάθε άλλον. Αλλά ό,τι και να είναι μια βιογραφία, παύλα, ιστορικό δράμα, με όλα αυτά που. Πιστεύω ότι το storytelling του Oppenheimer και γενικά ο τρόπος που εκτιλήσεται όλο το πράγμα είναι αριστουργηματικός. Δεν νομίζω ότι γινόταν αυτό που λέμε καλύτερα. Είναι. Απλά δεν μου αρέσει και δεν πρόκειται ποτέ να μου αρέσει αυτή την ταινία ότι κλιμακώνεται στη μέση της. Δηλαδή η έκρηξη και όλο αυτό με τη βόμβα γίνεται στην μέση. Δηλαδή, σαν να βλέπεις ένα φινάλε στη μέση της ταινίας και μετά παρακολουθείς κι άλλο. Που έχει νόημα προφανώς και έχει και άλλη κλιμάκωση στο τέλος. Αλλά εγώ, σαν Θωμάς, μέσα μου κλιμακώθηκε το συναίσθημα και όλο αυτό στη μέση της ταινίας και μετά
για πολλή ώρα ήμουν άδειος μέχρι πάλι να πάρω μπρος ώστε να συνεχίσω να βλέπω και το υπόλοιπο. Αυτό δεν πάω το συγχωρήσω στο Oppenheimer. Λοιπόν, ας συμφωνήσουμε, αν και πιθανότητα όταν θα την ξαναδώ θα αλλάξω γνώμη. Δεν θα είναι στο νούμερο 9, θα είναι πιο πάνω. Ναι. Εντάξει, ταινιάρες είναι όλες τώρα. Ταινιάρες είναι όλες τώρα. Καλά, εννοείται αυτό. Ας το αφήσουμε στο νούμερο 9. Γιατί θα πάμε στο νούμερο 8 που είναι το. Θα βάλουμε Δουνκέρκη. Δουνκέρκη, γι' αυτό σου είπα ότι και εγώ εύκολα θα μπορούσα να δω και τη Δουνκέρκη. Από τις αγαπημένες μου του Christopher Nolan και αυτή. Δουνκέρκη είναι. Διότι την πρώτη φορά που τη βλέπεις λες μεχ. Όχι, δεν Κάποιος είσαι. μπορεί να πει και τη βλακεία ήταν αυτή που είδα. Δεν την νομίζω. πρώτη φορά. Δεν νομίζω. Δε... Ποιος θα το πει αυτόν τον βρω. Τι λες, Αντρέα τώρα. Πάντως Αλλά... καταλαβαίνω ότι στην πρώτη προβολή είναι τα πράγματα περίεργα. Στη δεύτερη όμως, όταν την ξαναβλέπεις αυτή την ταινία και καταλαβαίνεις και είσαι πιο συγκεντρωμένος και αν τη δεις με πιο πολύ όρεξη γενικά, μην τη δεις 3 ώρα το μεσημέρι, είσαι έτσι, ξέρω εγώ. Όλες τις ταινίες του Christopher Nolan θέλουν γενικά να έχεις την Προφανώς. προσοχή σου εκεί. Μην μου πιάσει το κινητό. Και όλες θέλουν και δεύτερη. Και όλες θέλουν και δεύτερη. Έτσι, είναι καλύτερη στη δεύτερη. Πάντα. Να συμφωνήσουμε σε κάτι σε αυτό το βίντεο. Τι. Να το πούμε. Θέλω να το πούμε και σε podcast να μου το θυμίσεις. Τι. Να συμφωνήσουμε στο ότι αν έχεις δει μία φορά μια ταινία δεν την έχεις δει. Στην πραγματικότητα. Όχι. Γιατί δεν συμφωνήσουμε σε αυτό. Διότι με τη δεύτερη φορά βλέπεις το 100% της ταινίας. Νομίζω με την πρώτη βλέπεις το 95%. Αλλά υπάρχει και ένα 5% που είναι. Αυτό ναι. Που έχει μια έξτρα γοητεία. Μη σου πω πιο κάτω, το 90%. Ναι, αλλά σαν την πρώτη φορά δεν είναι το ίδιο. Κάποια συναισθήματα. Κάποιες ταινίες που στηρίζονται κιόλας στον ευνηδιασμό, ναι. Αλλά βλέπεις το 90%. Μένει και ένα 10%. Αλλά... Για να δεις το 100% θες και δεύτερη. Θες και δεύτερη. Όχι ότι δεν την έχεις δει την πρώτη, το πες λάθος. Νομίζω. Δεν την έχεις δει στο 100% να το διορθώσω, ναι. Συμφωνήσουμε σε αυτό. Ναι. Ωραία. Συμφωνούμε. Ωραία. Άρα για το Oppenheimer ισχύει και για το Oppenheimer αυτό, έτσι. Ναι, εννοείται. Για αυτά που είπαμε πριν. Η Δουνκέρκη, παιδιά, τη δεύτερη φορά. Καλά, εμείς την έχουμε δει 3-4, ναι. Ναι. Δεν συζητώ για τις υπόλοιπες, αλλά τουλάχιστον τη δεύτερη φορά θα πείτε τι αριστούργημα είδα μόλις τώρα. Ναι. Από πού να το πιάσουμε εδώ και πού να τελειώσουμε. Θέλω πάντα να μιλάω για το cast, αλλά είναι ταινίες του Nolan που πάντα είναι cast. Οπότε δεν έχει νόημα. Να μιλήσουμε τώρα ότι από πίσω το soundtrack αλλάζει κάθε φορά που βλέπουμε από διαφορετική οπτική την ίδια μάχη. Ναι. Να μιλήσουμε ότι βλέπουμε την ίδια μάχη από στεριά, αέρα, νερό. Ναι, καλά. Η ιδέα είναι απίστευτη. Ναι, δηλαδή τι να πούμε και πώς να το περιγράψουμε. Και απλά όμως ο Νόλαν σκέφτηκε αυτή την ιδέα και είπε: ξέρεις κάτι. Θα το κάνω. Εύκολο, το έχω. Και δεν το είπε όταν ήταν στα φόρτε του. Το είπε. Όχι, εντάξει, 2017 ήταν. Α, πιο μετά εννοείς. Ναι, να μου πεις ναι. Έβγαλε μια χαρά ήταν το 2017. Μετά το Interstellar. Μετά το Interstellar, ναι, έχεις δίκιο. Έβγαλε γούστα. Ναι. Στο top του. Έβγαλε γούστα. Και μου αρέσει, φίλε, έφυγε μετά το Interstellar και πήγε σε πολεμική ταινία. Δεν του νοιάζει τίποτα. Στο Dunkerque. Έφυγε μετά το Oppenheimer, βιογραφία και πήγε στο ακριβώς απέναντι. Ναι, ρε. Ό,τι θέλει. Ναι. Λοιπόν, φεύγουμε και από αυτό. Νούμερο 7 είμαστε τώρα. Ναι, ωραία, το σκέφτηκα, εντάξει. Έχουν μείνει τώρα, τι έχει μείνει τώρα. Είμαστε έτοιμοι. Έκλεισα, κλείδωσα. Κλείδωσες. 3, 2, 1. Οδύσσια. Μπράβο, ρε Ανδρέα! Εντάξει, τα άλλα είναι λατρεμένα πράγματα. Η Οδύσσια θα μπορούσε να ήταν πολύ κάτω, βασικά παρακάτω και από το Δουκέρκι, να πω την αλήθεια για μένα. Γιατί επαναλαμβάνω, έχει και αυτό την αρρώστια της νέας γενιάς που δεν το περίμενα ποτέ από τον Christopher Nolan, δηλαδή τη βιασύνη. Έχει βιασύνη η Οδύσσια, ναι. Ειδικά στο πρώτο της μισό, βιάζεται απίστευτα πολύ, κόβει απότομα διαλόγους, δεν αφήνει παύσεις ανάμεσα στους διαλόγους σε αυτά που ακούει ο θεατής ώστε να πάρουν την βαρύτητα, τη συναισθηματική που τους αξίζει. Στην ουσία κάνει μια ξεπέτα στην αρχή που δεν δικαιολογείται σε μια τέτοια ταινία. Παρ' όλα αυτά, ο Νόλαν σε αυτή την ταινία έχει αυτά που τον χαρακτηρίζουν. Ναι. Στον υπερθετικό βαθμό. Ρε παιδί μου, κάνει αυτό που κάνει παντού. Παίρνει ένα σενάριο φανταστικό και προσπαθεί να το κάνει όσο πιο πραγματικό γίνεται. Ναι. Το ίδιο κάνει και στην Οδύσσια. Προσπαθεί να φέρει όσο περισσότερο γίνεται στην πραγματικότητα ένα σενάριο φαντασίας. Take it or leave it. Είναι αυτό. Εγώ το λατρεύω αυτό πάντα. Κι εγώ. Δεν το είπα και στο Spider-Man αυτό στο προηγούμενο επεισόδιο. Αυτό λέμε. Το λατρεύω πάντα αυτό. Μ' αρέσει οι αλλαγές που έκανε εδώ. Όχι όλες, ναι. Οι περισσότερες ναι, ήταν ωραίες. Okay. Είμαι πολύ θετικός με αυτά. Ναι. Εγώ δεν με νοιάζει τώρα, δεν έχω κολλήματα όπως οι υπόλοιποι. Παρ' όλα αυτά στην αρχή βιάζεται, αλλά μετά έχει και κάποιες σκηνές που μου ήταν λίγο αδιάφορες, όπως η πηγή η σκύλα. Ναι, κάποιες από τις δοκιμασίες του Οδυσσέα δεν έχουν και τόσο μεγάλη βαρύτητα στην ιστορία. Τουλάχιστον δεν τους δίνει την απαραίτητη βαρύτητα.
ή δεν καταλαβαίνεις το ότι ναι, τώρα το πέρασε αυτό. Τι προσέδωσε στο χαρακτήρα όμως αυτό που πέρασε τώρα. Ναι. Κατάλαβες, αυτό δεν καταλαβαίνεις. Ισχύει αυτό. Που στην ουσία τι είναι η Οδύσσεια, δεν έχει να κάνει με το ότι να φτάσει τελικά στη Μυθάκη, αλλά με το ταξίδι του για εκεί, προς εκεί. Πολύ άστοχη η επιλογή του ηθοποιού για Ζήνωνα, ο οποίος είναι και στο τέλος η αλλαγή, είναι το plot twist που, πάνω στον οποίο στηρίζεται ο χαρακτήρας και γενικά το σενάριο. Ο Σύνωνας δεν ήταν άστοχη επιλογή σαν εμφάνιση τόσο, σαν αυτό που θέλω να σου περάσει. Ήταν άστοχη το ότι έμοιαζε λίγο. Με γυναίκα. Ναι, παραπάνω από ότι. Έμοιαζε με γυναίκα, ενώ θα έπρεπε, επειδή έχει να κάνει ρε παιδί μου με έναν στρατό ανδρών, όπως ήταν στην αρχαιότητα, τέλος πάντων και αυτό. Ναι, το καταλαβαίνω ότι ήθελε έναν μικρό καμωμένο, έτσι αδυνατούλη, λίγο πιο τέτοιο, ναι, λίγο να πιο πετή τάδρα, ναι, αν μπορούν αυτά να πάνε μαζί. Θα μπορούσε, υπάρχουν πάρα πολλοί, όπως είχαμε πει, Σαλαμέ και πάρα τέτοια πολλοί φάση, ακόμη ναι, που θα μπορούσαν να παίξουν αυτό το ρόλο και μια χαρά θα ήμασταν. Παρόλο που ο Elliot Page είναι πολύ ο καλός. Elliot Page είναι εκπληκτικός ηθοποιός και Ναι. το ξέραμε όταν ακόμα ήταν η Page. Ναι. Page λεγόταν και τότε. Ellen Page νομίζω λεγόταν. Πώς? Ellen Page. Ωραία, ναι. Δεν είμαι και σίγουρος γι' αυτό. Και από τότε που ήταν η. Για ποιον δεν το γνωρίζει, Τέλος πάντων, στο Inception. είναι στο Inception η κοπέλα που παίρνουν στην ομάδα. Θες να πούμε κάτι άλλο για την Οδύσσεια? Έχουμε πει πάρα πολύ για την Οδύσσεια και σε podcast. Έχουμε μιλήσει και σε podcast νομίζω να υπάρχει αναλυτικότατα. Ίσως να κάνουμε και στο μέλλον ένα βιντεάκι έτσι για να υπάρχει και εδώ ένα βίντεο στο κανάλι. Για να υπάρχει η γνώμη μας και εδώ πέρα. Για να μην την ψάχνει ο κόσμος από εδώ και από εκεί, ρε παιδί μου. Ίσως θα δούμε. Πολύ καλή ταινία, αλλά όχι και η καλύτερη του Νόλαν. Όχι η καλύτερη του Νόλαν, όχι η χειρότερη του Νόλαν. Όπως καταλάβατε. Λοιπόν, φεύγει και αυτή. Αχ, ανάσανα, Τι ανάσανες ρε, τώρα είναι δηλαδή εύκολο, ξέρω εγώ. Άλλη μία θα φύγει και είναι πανεύκολο μετά. Εδώ θα διαφωνήσουμε σίγουρα. Σίγουρα θα διαφωνήσουμε. Περίμενε λίγο. Έλα, εύκολο είναι να το σκέφτεσαι. Ωραία. Αυτό. Μην το βάζεις από τώρα. Κάνεις λάθος τώρα. Βάλε μόνο το επόμενο. Δεν ξέρω τι να κάνω. Λοιπόν, έτοιμο. Άμα πω λάθος και το μετανιώσω Πες μετά. μου. Μα θα το Θα συζητήσουμε. κλείσω το κανάλι. Μα θα το συζητήσουμε. Δεν μπορείς. Εγώ με διαχείρισες. Πρέπει να δώσω OK. Δεν θα το βρει και θα το δοκιμάσει. Ωραία. 3, Ας πούμε αυτό. 2, Ένα. Batman Begins. Ναι. Batman Begins. Ναι. Λοιπόν, Δεν ξέρω, μίλα εσύ, δεν ξέρω τι να πω εγώ. η μοναδική ταινία από την τριλογία Batman που έχει μέσα τη λέξη Batman. Η ταινία. The Dark Knight. Η ταινία που έχει 0 CGI μέσα της, παιδιά, είναι μια ταινία Batman. Έχω πιο κοντά για να το καταλάβετε αυτό που λέω. Είναι μια ταινία Batman η οποία έχει 0 χρήση CGI μέσα της. Είναι όλα πρακτικά εφέ. Το κατάλαβες και εσύ τώρα? Μια χαρά το Το κατάλαβα. καταλάβαμε όλοι. Αλλιώς Christopher Nolan. Ναι. Τι να πει κανείς. Εδώ ο τύπος πήγε να το κάνει στην Οδύσσεια αυτό. Ακριβώς. Πώς δεν έφερε και αληθινά τέρατα, ξέρω εγώ, Ναι. ή αληθινή δίνη. Εγώ αγχώνομαι. Που την έκανε την αληθινή δίνη, το είδες? Την έκανε Τι με έβαλε τζεσκι. να κάνει, με τζεσκι, ναι. Εγώ αγχώθηκα για τη χώρο τώρα που λέει. Εγώ θα πάρω μια απόσταση. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Έλατε. Τι θα καλέσει, θα είναι έτσι, ξέρω εγώ. Θα καλέσει κανένα πνεύμα. Εύχομαι όχι με πνεύματα, ναι, να είναι με κάτι άλλο. Ή ανάποδα, γιατί εγώ με πνεύματα μόνο. Και θα λέει γράφε τώρα. Σίγουρα με πνεύματα θα είναι Βγαίνει. το Christopher Nolan. Άμα είναι με πνεύματα ο Christopher Nolan. Εγώ Δεν πιστεύω νομίζω. είμαι κανέναν serial Serial killer τύπου θα είναι Zodiac. μυστηρίου, μωρέ. Ναι, κάτι τέτοιο. Το Batman Begins είναι η τέλεια ταινία Batman για εμένα. Προσέξτε, τέλεια ταινία Batman για εμένα. Είναι μια υπέροχη ταινία. Είναι μια ταινία που βρωμάει Christopher Nolan, αλλά όχι τόσο. Φανταστική ταινία, εντάξει. Ναι, Τι να πούμε τώρα. δεν έχει κανένα ψεγάδι Ναι. για μένα. Είναι μια χαρά, μια ωραία τέλεια ταινία. Απλά εντάξει, η επόμενη, δηλαδή το sequel της, είναι αυτό που λέγαμε για το Spider-Man 2 στο προηγούμενο επεισόδιο που κάναμε. Πήρε Ότι, τα ρε καλά παιδί από μου, την πρώτη τερμάτισε, όλα ναι. που πήρε το χαρακτήρα της. Έφερε κάποιον άλλον. Και τερματίστηκε η. Τι να πούμε. η πίστα. Ναι, τα έχουμε πει, εντάξει. Αλλά θα μιλήσουμε για την άλλη εκεί που θα τη βάλουμε τέλος Ναι. πάντων. Έχεις να πεις κάτι άλλο για τον Batman Begins? Όχι. Όχι. Φύγαμε και από αυτό. Τι να πούμε, παιδιά, έχουμε κάνει πόσα επεισόδια και έχουμε μιλήσει για αυτά. Πάμε στο κάτσε να φύγει από εδώ τώρα. Ωραία. Θα πέσει ξύλο τώρα. Δεν θα πέσει ξύλο. Α, λες. Επειδή κάτι μου είχε πει στο παρελθόν, νομίζω κατάλαβα τι έβαλε. Πρέπει να θέλω και εγώ σκέψη τώρα. Όχι, εγώ σκέφτηκα, ναι. Το άλλο είναι τέτοιο. Τώρα δεν γίνεται να το βάλουμε τώρα εδώ. Θα βάλουμε τώρα αυτό εδώ. Ποιο, Αντρέα? Έλα, πάμε τώρα. Σκέφτηκες. Και αυτό έχει τώρα αυτό, δεν γίνεται να το βάλουμε εκεί. Έλα, πάμε. Ένα. Περίμενε, δεν είμαι έτοιμο. Θα αλλάξω γνώμη. 3, 2, 1, δεν Memento. πεστεί. Α, Ή θε να πει το δεν πεστεί και πει το Memento, κουφάλα. ναι. Άρα θα αλλάξει εύκολα άποψη. Όχι. Όχι. Δεν αλλάζω άποψη. Όχι. Δεν θέλω. Περίμενα, να το συζητήσουμε. Εγώ δεν το συζητάω. Θα το συζητήσουμε. Θεωρώ ότι στην επόμενη θέση θα ήταν ή το ένα ή το άλλο. Σωστά. Ναι. Ναι, αυτό ναι. Ωραία. Οπότε θα μιλήσουμε ταυτόχρονα και για τις δύο. Ωραία. Γιατί είτε το βάζει στην επόμενη εσύ και σε αυτή είναι εγώ, είτε το Memento και ανάποδα. Λοιπόν, να μιλήσουμε πρώτα. Ποιο θες Άρα για το τα δύο? 4-5 είναι με το Prestige. Για να δούμε. Για τώρα. ποιο θες να μιλήσουμε από τα δύο πρώτα? Για το. Διάλεξε εσύ. Memento. Για το Memento. Το Memento είναι τέλεια ταινία, τελεία. Φοβερή ιδέα. Μία από τις
αρκετές που έχει κάνει ο Christopher Nolan. Όπως Βέβαια. και οι προηγούμενοι που αναφέραμε. Βέβαια, αν σκεφτούμε ότι ήταν η δεύτερη ταινία του, τώρα αυτό την ανεβάζει. Κανονικά. Ναι. Έχεις ξαναδεί ταινία σαν το Memento? Όχι. Θα ξαναδείς? Όχι. Όχι. Έχει φτιαχτεί αυτή η ταινία σε μια εποχή η οποία έτσι και με το φιλμ και με όλη αυτή την αισθητική και την υφή που έχει. Είναι Και φανταστικό. τον αφηγηματικό τρόπο δεν είναι και λίγο σαν Όχι, video να σου game. πω κάτι. Επειδή είναι η δεύτερη ταινία του, πάει πιο πάνω το Prestige. Και το Prestige έχει μια ιδέα, Που εντάξει. απίστευτη ταινία, Ναι. αλλά είναι πιο συνηθισμένη από το Memento. Ξαναλέω, έχεις ξαναδεί ταινία στο Memento? Όχι, όχι. Εγώ τη θεωρώ για τις καλύτερες όλων των εποχών το Memento. Και μιλάμε τώρα για τη δεύτερη του ταινία. Είναι τρομερή ταινία το Memento. Τι να πούμε τώρα. Εκπληκτική σύλληψη, παιδιά. Ναι. Το σενάριο του Memento. Η εκτέλεση είναι ακόμα καλύτερη. Ωραία. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο για το Memento. Πρωταγωνιστής, εντάξει, λατρεία. Η ατμόσφαιρα φοβερή. Η ιδέα από μόνη τη σε κάνει να έχει κολλήσει έτσι στην οθόνη, να κοιτάς έτσι και να μην μπορείς να σταματήσεις και να ηρεμήσεις από την αρχή μέχρι το τέλος. Ναι. Και μέσα σε όλα αυτά βάλτε ότι ο αφηγηματικός τρόπος είναι ανάποδος. Αυτά τα περίεργα που κάνει ο Christopher Nolan. Που γενικά οι ταινίες του. Πώς το έκανε αυτό στη δεύτερη ταινία του δηλαδή. Μα έχει κόλλημα με αυτό. Με τον αφηγηματικό τρόπο και γενικά σε όλες τις ταινίες του ρόλο παίζει από πίσω. Αν έχουν να κάνουν με ένα παιχνίδι με το χρόνο. Ναι, εντάξει, πάντα. Όλες οι ταινίες του. Όλες. Και το Oppenheimer και η Οδύσσια. Άρα γι' αυτό τον απέρριψαν από το σχολείο τη τέτοια που τον είχαν απορρίψει. Τι βλάκα είναι αυτό, τι είναι αυτό τώρα που λέει αυτό που κάνει. Καλά, αυτό το Τζιμάνι που τον απέρριψε από τη σχολή Θα έχει πολύ πλάκα να τον ψάξει κάποιος, κινηματογράφου, εντάξει, ναι. Λοιπόν, πάμε στο The Prestige. Το The Prestige είναι η ταινία που με έκανε να θεωρώ τον Christian Bale έναν από τους καλύτερους ηθοποιούς όλων των εποχών. Ναι. Πρωταγωνιστές τώρα, Hugh Jackman, παιδιά, και μέσα σε όλα αυτά υπάρχει ο Michael Caine. Carl Johansson. Έτσι, στα καλύτερά της. Εκεί. Ναι, στα καλύτερά της. Ναι. Είναι ακόμη μπουκάκι εκεί πέρα, Ναι. Scarlett Johansson. Είναι από τις ταινίες που δεν θα την ξαναδείς όπως την είδες την πρώτη φορά. Όχι. Αλλά θα δεις πάλι. Θα δεις 100% που Θα είπαμε. δεις άλλα πράγματα, ναι. Αλλά η πρώτη φορά, παιδιά, είναι και η, Ναι. και η καλύτερη. Από τις λίγες, ίσως η μοναδική ταινία του Νόλαν που είναι η πρώτη φορά η καλύτερη. Λόγω του τέλους μετά το plot twist. Όχι, είπα βλακεία. Όχι. Όχι. Τώρα που το σκέφτομαι. Μπράβο. Αυτομαστιγώθηκε τώρα. Ναι. Όχι. Όχι. Αλλά έχει και αυτό, έχει μια ατμόσφαιρα που μοναδική γιατί είναι και εποχής. Η ατμόσφαιρα είναι. Καταρχάς την είπε στο cast και δεν είπε κάποιον. Για πες τον. Τον Άντι Σέρκης. Α, ναι, συγγνώμη. Ναι. Μαστιγώστε με σκουπίδι. Η ατμόσφαιρα, τα σκηνικά, η φάση όλη αυτή είναι. Η εποχή που τοποθετείται είναι τσίτα από μόνη της. Είναι όπως σας είπα για το Insomnia, που εκεί που τοποθετείται γεωγραφικά, εμένα με συνεπέρνει μόνο και μόνο αυτό. Όταν είναι σε αυτή την εποχή, μια ταινία τρελαίνεται. Ναι, είναι και ο Christian Bale που είναι γεννημένος σε κάθε εποχή. Μπορεί να τον δεις Prestige και να το δεις μετά σε σειρά Cyberpunk. Να παίζει. Ναι, δεν το είναι. Μόνο έτσι. Ναι. Οπότε γι' αυτό το λόγο βρίσκεται τόσο ψηλά. Και πάμε στο επόμενο. Ποιο είναι το επόμενο? Εγώ τι βάλουμε. Ωραία. Πάμε. Έχω κλείσει εγώ την τριάδα. Και εγώ την έχω κλείσει την τριάδα, ρε μπρο. 3, 2, 1, The Dark Knight. Όχι, το Inception. Γιατί θα σου πω γιατί είναι το Inception. Να μου πεις, πες μου. Το Inception, νομίζω τελικά, Ναι. εκεί που τερματίστηκε η πίστα του Νόλαν, είναι το Inception. Ναι. Η πιο τρελή του ιδέα είναι το Inception, όχι το Tenet. Ναι. Η πιο τρελή του ιδέα και όμως... Το Inception είναι το όχι υπερβολικό Tenet. Άρα... Αλλά το άλλο, το Dark Knight, γιατί μιλάμε για 1-2 τώρα, έτσι. Για 2-3. Ναι. Ναι, μιλάμε για 2-3. Προφανώς. Μιλάμε για 2-3. Πάλι είναι κοντά για μένα, ναι, δεν λέω ότι τι λες τώρα. Αλλά. Να στο κάνω λίγο πιο εύκολο. Δεν τώρα σκέφτομαι, δεν ξέρω. Το The Dark Knight. Όχι, ποτέ αυτό. Το The Dark Knight μπορεί να είναι μία από τις καλύτερες ή καλύτερη για κάποιους comic book ταινία όλων των εποχών, αλλά στη βάση της είναι ένα αστυνομικό thriller δράσης. Ο κακός του Inception. Περίμενα, αυτό θέλω να σου πω. Ναι. Ναι, ο Heath Ledger άλλαξε την ιστορία των σούπερ-ηρωικών κακών και γενικά των κακών στις ταινίες. Γενικά των κακών. Ναι, έγραψε ιστορία ο άνθρωπος με αυτό που έκανε. Ναι, σε πάρα πολλά. Το ξέρει ο περισσότερος κόσμος που παρακολουθεί αυτό το επεισόδιο ότι έχω λατρεία με το The Dark Knight. Ότι είναι η ταινία που με σημάδεψε και με έκανε να λατρέψω τον κινηματογράφο. Να τον ερωτευτώ και να κάτσω μετά να ψάξω και να γίνω όλο αυτό που έγινα μετέπειτα. Αλλά, επαναλαμβάνω, στη βάση του είναι κάτι το οποίο το είχαμε ξαναδεί. Αν σε βάλουν εσένα τώρα, σου δώσουν το Dark Knight και το Inception, το σενάριο. Ναι. Ποιο θα επέλεγες για πιο εύκολο? Προφανώς το Dark Knight. Το Dark Knight, προφανώς. Οπότε το Inception είναι ένα, τι να πω τώρα, σκηνοθετικό, έτσι, δημιουργικό
αριστούργημα που δεν Επίτευγμα, εγώ θα δεν πω. μπορεί να το Αριστούργημα κάνει και οποιοδήποτε. επίτευγμα. Ναι. Δηλαδή, αν βάλετε παιδιά να δείτε κιόλας που το είχαμε ανεβάσει και στο Instagram, το Tom and Chill Official, που είχαμε ανεβάσει, θυμάσαι που σου έστειλα τη φωτογραφία με το οργανόγραμμα που είχε φτιάξει. Με Ναι, το πίνακα, ναι. τον πίνακα. Το Με έτσι, ναι, με πάνω τα κάτω. στρισιμία. Ήταν οι βαθμίδες των ονείρων. Ναι. Παιδιά, σεναριακά αυτή η ιδέα είναι αλλού. Ναι. Σκηνοθετικά αυτή η ταινία είναι αλλού. Ναι. Είναι από αυτά τα project που είναι μόνα τους. Είναι μοναδικά. Και αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να το ξαναδούμε ποτέ. Δεν υπάρχει καμία είναι περίπτωση. η καλύτερη σεναριακά ταινία του Christopher Nolan, το Inception. Άρα γι' αυτό για εμένα δεν μπορεί να πάει κάτω από το The Dark Knight. Αν το δούμε σαν ένα δυσκολότερο και project και όλα αυτά, που στην εκτέλεση τελικά ήταν όντως τόσο καλό, ας πούμε, το Inception πάει πιο πάνω. Άρα. Το Dark Knight έχει έναν πολύ καλύτερο κακό. Δεν το συζητάμε. Γιατί εγώ λατρεύω τους κακούς στις ταινίες γενικά. Μα το The Dark Knight είναι ο κακός. Ναι. Πρωταγωνιστής είναι ο Joker και όχι αυτό είναι το ακραίο. Και αυτό είναι κιόλας που άλλαξε τον κινηματογράφο το εντελώς. The Dark Knight είναι ένα αστυνομικό thriller με σούπερ με στολές. Αυτά απλά φοράνε στολές σούπερ ήρωων. Φοράνε στολές στο πικ του όμως. Ναι. Στο πικ που του. το έχει εκτελέσει κάποιος τέλεια. Ναι. Το με Inception soundtrack εκπληκτικό. Το Inception είναι ένα δημιούργημα μοναδικό. Ένα μοναδικό δημιούργημα που δεν έχει σκεφτεί ποτέ κανείς άλλος. Δεν μπορείς να πάρεις από κάπου την ιδέα. Που το ετοίμαζε μια δεκαετία αυτός ναι. που το τελικά το έφερε. Οπότε αξίζει την δεύτερη θέση. Στο 3 βάζουμε τελικά το The Dark Knight και στο νούμερο 2 το Inception. Και πάμε στο νούμερο 1 που εντάξει από ό,τι έχω καταλάβει και το κοινό. Δεν υπάρχει κάτι άλλο κι αλλιώς. Όχι, ναι, συμφωνούμε στο νούμερο 1. Το κλείνω αυτό, Αντρέα, το βάζω πίσω. Το Man of Steel. Το οποίο είναι το Interstellar. Πρόσεξε. Το Interstellar θα μπορούσαμε να πούμε ότι ρε παιδί μου, άμα το δεις σεναριακά ή σαν ιδέα ή γενικά σαν είδος, είναι και λίγο 2001 Space Odyssey. Ναι. Έτσι. Ναι. Έως πολύ. Και το έχει πει και ο ίδιος ο Christopher Nolan ότι είναι πολύ επηρεασμένος από εκεί, εφόσον αγαπάει και πολλά από τα δημιουργήματα του Stanley Kubrick. Όμως, παιδιά, αυτό που κάνει το Interstellar, τουλάχιστον σε εμένα, δεν το έχει κάνει καμία άλλη ταινία. Τα συναισθήματα που σου δημιουργεί. Ναι, δεν μπορώ καν να μιλήσω για αυτό. Η ατμόσφαιρα που σε βάζει μέσα, η αποπνιχτική ατμόσφαιρα, δηλαδή πνίγεσαι και εσύ μαζί με την ανθρωπότητα και την κατάσταση που βρίσκεται εκεί. Καταρχάς, οι 3 ώρες δεν υπάρχουν. Αν θέλεις για κάποιο λόγο είναι 5 και θες να πας κάπου στις 8.30, βάλει Interstellar και θα πας σε 10 λεπτά. Αυτό ακριβώς. Ναι. Είναι όπως το πράσινο μήλι που βλέπαμε. Πιο πολύ αυτό. Που βλέπαμε χθες που μου λες, πότε πέρασαν 2 ώρες. Ναι, αλλά το Interstellar είναι πολύ για μένα, πολύ μεγαλύτερο. Και προσέξτε, είναι απίστευτο επίτευγμα γιατί μιλάμε για μια ιδέα που δεν είναι εύκολο να τη φέρεις στον κινηματογράφο και να γίνει κατανοητή από την πρώτη θέαση. Ναι, θέλει πολύ συγκέντρωση, αλλά είναι από αυτές τις ιδέες οι οποίες είναι όντως πολύπλοκες, όντως θέλουν πολύ μελέτη, πολλή πληροφορία για να τις καταλάβεις, αλλά έτσι όπως είναι κατασκευασμένη και σκηνοθετημένη αυτή η ιστορία και η ιδέα, έρχεται τέλεια και σου αποτυπώνεται στον εγκέφαλο. Μα τα κύρια μέρη της, ας πούμε, τα παρουσιάζει έτσι, ώστε ακόμα και αν έχει χάσει το υπόλοιπο, αν κάτι έχει πάθει, ξέρω εγώ. Μπράβο, Αντρέα. Πάλι τα καταλαβαίνει τη βάση. Γιατί προσέξτε τι κάνει αυτή η ταινία. Κάνει το τέλειο έξυπνο κόλπο που πρέπει να κάνουν όλες αυτές τις ταινίες. Έχουν το εξωπραγματικό και το φανταστικό που αν κάποιος είναι 100% συγκεντρωμένος μπορεί και να το καταλάβει ή θα το καταλάβει, αλλά έχει και το ανθρώπινο γιατί όλα παιδιά αυτά που στηρίζονται στο Interstellar στην αγάπη. Στην ανθρωπότητα επίσης. Στην αγάπη. Ναι. Η οποία διαπερνά κάθε διάσταση, κάθε χώρο και χρόνο. Τα πάντα, ναι. Είναι κάτι που διαπερνά τα πάντα. Αυτό στην ουσία σου μαθαίνει το Interstellar και σε αυτό πάνω προσκολάται ο θεατής και το πηγαίνει μέχρι το τέλος. Και ας πέρασαν αυτό που πέρασαν στον πλανήτη και σε αυτά παραλίγο να πεθάνουν, μετά όταν βλέπει τα βίντεο, εκεί λυγίζεις. Δηλαδή, μπορεί να μην καταλάβεις, ρε παιδί μου, από την πρώτη θέαση γιατί είναι εκεί, πώς βρέθηκαν εκεί, πώς δουλεύει ο χρόνος και τι, αλλά ξέρεις ότι κάθε φορά που γίνεται μια βλακεία εκεί, η κόρη του πίσω στη γη γερνάει. Η κόρη του πεθαίνει. Χάνονται χρόνια. Ναι, χάνονται χρόνια. Ναι. Για ένα λάθος δευτερολέπτο. Αν σκοντάψει, μπορεί να περάσουν 10 χρόνια έτσι. Στη γη. Αυτό το ξέρεις και το ξέρεις γιατί στο έχει δώσει να το καταλάβεις με 300 τρόπους. Ναι. Ο Christopher Nolan. Και παίρνεις αυτό και πας με αυτό. Δεν σε νοιάζει. Ναι, υπάρχει πίσω άλλα πράγματα που μιλάνε και λένε και τέτοια, αλλά αν προχωρήσεις με αυτό, μπορείς εύκολα να καταλάβεις όλη την ταινία. Είναι και η ταινία του Nolan που Star Wars ζήσει αρκετά. Δηλαδή κάνει ακόμη και το κόλπο που κάνουν όλα τα project Star Wars με το ρομπότ.
που δεν είναι σε μένα ρομπότ. Α, ναι. Που στο τέλος θυσιάζεται και έχεις δεθεί με αυτό και λες πώς γίνεται να έχω δεθεί με ένα μηχανικό, με ένα πράγμα που είναι φτιαγμένο από καλώδια και από. Με ένα άσχημο το μεταξύ. Ναι, από τα πιο άσχημα ρομπότ. Ναι. Και αυτό το έπαιζε κανονικό στο τέλος πάντων. Αυτά είναι fun fact για την ταινία. Αλλά κάνει και αυτό και ο Νόλαν που δεν το έχει κάνει σε άλλο project του. Αν τώρα μου διαφεύγει κάτι, όχι, δεν νομίζω. Και νομίζω ότι το Interstellar είναι στο νούμερο 1 επειδή το συναίσθημα σε αυτή την ταινία ξεπερνάει όλα τα υπόλοιπα τις προηγούμενες ταινίες. Ναι, συνδυάζει τέλεια και την πολυπλοκότητα και την εκτέλεση και καλά το soundtrack. Το καλύτερο όλων των εποχών. Όλων. Αν δεν είναι το καλύτερο, στο top 3 είναι σίγουρα. Ναι, ναι. Γιατί εγώ έχω αγάπη για ένα συγκεκριμένο. Ίσως κάνουμε. Δεν θα το πω γιατί μπορεί όχι, να κάνουμε. Όχι, τώρα θα το μάθω. Όχι. Μπορεί να κάνουμε λίστα από το χειρότερο στο καλύτερο. Ή τα αγαπημένο μας soundtrack. Δεν υπάρχει χειρότερο, το top 5 σαν κάνουμε. Ναι, αυτό. Ναι, top 10. Έκλεισα top ήδη. 10. Ναι. Μάθιου Μακόνακι, ίσως τον καλύτερο ρόλο της ζωής του. Της καριέρας του. Μάθιου Μακόνακι. Το ίσως το είπα από ευγένεια. Μάθιου Μακόνακι. Που εντάξει έχει πάρει Όσκαρ για άλλα project, ρε παιδί μου, και όντως μιλάμε με άνθρωπος. Καταρχάς ο Μάθιου Μακόνακι είναι ο Μάθιου Μακόνακι. Ναι. Μάικλ Κέιν και εκεί. Αν Hathaway, Matt Damon, μετά. Δεν σου φτάνανε. Matt Damon. Σκάς και Matt Damon. Που είχε τέτοια κάκα ο Christopher Nolan που δεν τον έβαλε καν. Ναι. Καν στο marketing της ταινίας. Ναι. Εμφανίζεται, παιδιά, τον είδανε πρώτη φορά στις αίθουσες ο κόσμος. Αυτό γιατί να μην το ζήσω, ρε. Ζούσαμε ακόμη σε αυτές τις εποχές. Το έχεις ζήσει στο No Way Home, μην διαμαρτύρεσαι. Έχει Τιμωτέ Σαλαμέ αυτή η ταινία. Που περνάει έτσι. Εδώ έχει τον Έλα που πήρε Όσκαρ για το Manchester by the Sea. Ακόμα και αυτόν έχει. Ναι. Τον Casey Affleck. Ναι. Ο Νόλαν τους ξέρει. Ο Νόλαν νιώθω ότι. Λοιπόν, αυτός είναι ένα μωράκι. Λοιπόν, αυτό πάρει Όσκαρ. Είναι σκάουτερ εκεί. Ή λέει, ποιος είναι αδικημένος και δεν έχει πάρει Όσκαρ ακόμα. Κάνει. Ο Robert Downey Jr. Έλα. Άντε, να πάρεις και εσύ. Ήθελα κανονικά άλλον εδώ, αλλά άντε, έλα, έχει πάρει αυτός που ήθελα. Ναι. Και πήρε. Ό,τι θέλει κάνει. Ναι. Και μάλλον για Όσκαρ πάει και ο Matt Damon τώρα, από ό,τι έχω καταλάβει. Γενικά η Οδύσσια. Ναι. Αν και θεωρώ ότι έχει και θα έχει μεγάλο ανταγωνισμό για Όσκαρ καλύτερη ταινία. Με ποια? Θεωρείς ότι έχουμε δει μέχρι τώρα αυτή τη χρονιά καλύτερη ταινία από την Οδύσσια? Το Hail Mary. Είναι. Προφανώς. Το λατρεύω, εντάξει, ναι. Προφανώς. Ναι, αλλά θα το σκεφτόμουν. Τέλος πάντων, αυτή είναι η συζήτηση όμως για ένα άλλο βίντεο. Θα κάνουμε για τα Όσκαρ τότε. Για ένα άλλο βίντεο. Πάντα κάνουμε. Ναι. Αυτά είχαμε να πούμε εμείς για τις ταινίες του Christopher Nolan. Αλλά όπως πάντα θέλουμε τη δική σας κατάταξη κάτω στα σχόλια. Βάλτε από τη χειρότερη στην καλύτερη τις ταινίες του Christopher Nolan ή το top 5 σας, top 3 ή ποια θεωρείτε καλύτερη τέλος πάντων ή ποιες είναι οι αγαπημένες σας ταινίες του Christopher Nolan. Subscribe στο κανάλι όπως είπαμε, μην ξεχάσετε. Και like στο βίντεο και hype αν έχετε παιδιά. Δώστε και ένα hype γιατί είναι καινούργιο εδώ το κανάλι. Είμαστε καινούργιοι εδώ πέρα. Δεν έχουμε εδώ πέρα τα προνόμια που έχουμε στο άλλο το κανάλι. Βαρέστε και εκεί και ένα hype. Το εκτιμούμε πάρα πολύ. TomandChill.com όπως είπες και εσύ για να βλέπετε, να μαθαίνετε όλα τα νέα για τον κινηματογράφο και την τηλεόραση. Το Instagram TomandChill Official. TikTok TomandChill. Έχουμε κάτι άλλο? TomandChill. Αυτά. Να περνάτε όμορφα. Και εμείς θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο. Γενικά. Βίντεο ή βίντεο. Από κοντά. Ίσως, ναι, μπορεί να μας δει από κοντά. Σε κάποιο ξεκάρφωτο μέρος όπως συναντάμε συνήθως κόσμο. Αυτά. Λούμπες.